1, κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Κάτω. Φωνάξτε ρε. Επειδή σας αφήνω εδώ κουράζεστε τώρα. Να φύγω. Πάνω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πόπο τι ήταν τις ώρα να διτάλες. Σε 2 λεπτά από τώρα. Δίκλε κακατέλγα. Ουι, δυνατή αυτή ρε. Άλλο. Πάνω. Κάτω. Λέω, δεν είμαι πορείva εκεί σε καγγελόγιο να τζανάβα. Για να μην λες κονούν μπρε, μπορεί να το συστήμα μπρε. Δεν μπορεί να γίνει να σου δω, σε καγγελόγιο και πιέβα και να τζανάβα. Κάτω. Για βαντόμνε, σε βάζω Πάνω. την κουριαρά μας. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Τι είναι στο μεντζίρο. Κάτω, ωραίος, ωραίος. Μην κουμπάς, να κουμπάς. Εκεί, ωραίος. Πάνω. Κάτω. Πόσοι φύγανε ρε. Όλοι. Ήδη φύγανε όλοι ρε μαλάκα. Ποιος θα το πάρει. Πες και εσύ. Κάντε εσύ. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Δεν καταλαβαίνετε κανένα πρόβλημα. Κάτω. Θα σου κουράσουμε λίγο. Για πέτα τα νέα σας ρε παιδιά, τι λέει, τι κάνετε. Ένα Βιέννα μετά σε αυτό. Ένα Βιέννα. Άσε ρε, δεν κάνει, δεν βλέπεις. Μπακαλιάρος είναι ρε. Έλα real life να το δούμε. Και τώρα πάει το κορμό. Κάτω. Πάει το παιδί. Πάνω. Κάτω. Ακοβάτα, πού ζωραλό. Πάνω. Κάντα παλά, δίπλα με. Ένα χειροκρότημα παιδιά γιατί είναι ακραίοι όλοι εδώ πέρα, είναι ακραίοι. Έλα ρε. Κάτω. Πάνω. Κέντρο μπράτ. Κάτω. Πάνω. Πάει ο ξάς μου. Έφυγε ο ξάς. Πιστεύουμε σε αυτόν ρε, αυτός έφυγε μερικά. Πάμε μπρο, έλα, δώσε. Κουράμε στο Πακιστάν. Πάνω. You like Pakistan. Πάνω. Κάτσε μπρο. Πάνω. Τι κάνουμε. Μηχανάκια. Κάτω. Έβαλε και το στάρα ρε παιδιά. Τσάρτε κάτω. Τσάρτε. Κάτω! Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Μου αρέσει το παιδί που παλεύει όμως. Παλεύει πάρα πολύ. Μπράβο, σάκαλο. Δυνατός. Και ο πιο μικρός. Κάτω. Το αξίζει με το Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. συντήλω. Ναι. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Τι είναι ρε παιδιά. Τι θα πέρασε. Μην τρέξεις πάλι. Κάτω. Δεν το ξέρω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Γιατί τώρα, παιδιά, έχουν περάσει σχεδόν 5 λεπτά. Τώρα θα πέφτω σαν ντόμινο. Δείτε εδώ τώρα. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Λίγο πατσορέδα. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, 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 κάτω. Άραξε, δεν κλέβει ρε. Όπου θα αντέξει αυτό, τι να πούμε. Σε ένα λεπτό έχουμε τελειώσει, παιδιά, δείτε εδώ. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, πάνω, Δυνατή μπράβο. κάτω, πάνω, κάτω. Πακιστάν καλά, το Πάνω. Τζανές. Κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, 1, 2, 3, 4. κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, κάτω. Πάει ο Για 3 μήνατε, πάμε λίγο αγιοκρότημα! Πάμε λίγο ραλάκια! Και τελική ευθεία, τώρα θα δώσετε όλα. Όφ καλέδα ρε. Κάτω, Πού καλέδα. πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, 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 πάνω, κάτω,
Πάνω! Τέλος. Ναι, δείχνεις. Ναι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Τι προπόνηση κάνεις? Θέλω να το πρόγραμμά σου, το κάνω και εγώ. Καϊό. Καλλιτεχνική. Και κοντομή προπόνηση. Πιστεύεις αν έπαιζα εγώ με είχες? Δεν νιώθω. Κοντομή το είχα. Κοντομή. Μετά λίγο δύσκολο γιατί εσύ Λοιπόν, και έχουμε και για τον μεγάλο αγώνα τα Fitness Games από Adrenaline που θα μοιράσουμε iPhone 17 Pro Max. Θα μοιράσουμε 1.000 ευρώ μετρητά και άλλα πόσα δώρα στους νικητές. Είναι το πρώτο εισιτήριο για τους αγώνες. Όποιος θέλει να συμμετέχει, παιδιά, εδώ πέρα έχουμε στην ουσία πρώτο γύρο 25 του μηνός. Πρώτο γύρο 25 του μήνα. Ωραία. Δεύτερο γύρο έχουμε 2 Νοεμβρίου, όποιος περάσει στο πρώτο γύρο. Και τελικό μπροστά σε 3.000 άτομα. Ωραία, για τα μεγάλα έπαθλα και ένα iPhone 17 Pro Max, το οποίο θα είναι 9 του μήνα. Σε περιμένουμε, πιστεύω έχει δυνατότητες. Οι ασκήσεις θα είναι καθίσματα, σκηνάκι, κάμψεις, έλξεις, κοιλιακή. Ωραία, ασκήσεις με σημαντικό βάρος, πιστεύω έχει δυνατότητες. Άρα μπορείς να κερδίσεις μέχρι 3.000 ευρώ στην ουσία δώρα. iPhone 17 Pro Max και 1.000 ευρώ μετρητά. Σε περιμένουμε εκεί, όσοι θέλουν να συμμετέχουν, παιδιά. Στην κοπέλα, πού είναι η κοπέλα? Όσοι θέλουν να πάρουν τα εισιτήρια, ενημερωνόμαστε εδώ πέρα. Ωραία, για τη συμμετοχή. Οι πρώτοι αγώνες θα είναι στα Golden Gloves, στο γυμναστήριο, στα Golden Gloves, 25 του μήνα. 25 του μήνα. Και στην ουσία θα έχετε δυνατότητα να παίξετε στους μεγαλύτερους fitness αγώνες της Θεσσαλονίκης. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο, παιδιά. Θα έχουμε έπαθλα συνολικά 4.000 ευρώ. Και μπορείτε να κερδίσετε και να μην κερδίσετε στους αγώνες. Μπορείτε να πάρετε συμμετοχή για το iPhone 17 Pro Max.